Πρέπει να μιλήσουμε για την Intel. Η Intel είναι ένα γύρο πίσω από το παιχνίδι. Έχοντας χάσει την κυκλοφορία μιας πραγματικά καινούριας γενιάς CPU με τους Meteor Lake, αν θυμάστε, βρίσκεται και επίσημα πλέον έναν γύρο πίσω στην πλατφόρμα του PC. Η Arrow Lake S, που είναι το next big thing της μπλε εταιρείας, θα κυκλοφορήσει όπως όλα δείχνουν προς το τέλος του έτους, προς τον Δεκέμβριο, με μερικές πληροφορίες να αναφέρουν και τον Οκτώβριο ως μια πιθανή ημερομηνία. Για να καταλάβετε, η Meteor Lake θα ήταν η next gen επεξεργαστές της Intel για το socket LGA 1700 και όπως βλέπω στο καλεντάρι μου θα έρχονταν στην αγορά μαζί με τους Ryzen 9000 της AMD σε λίγες μέρες. Ανταυτού τον Απρίλιο είχαμε κάποιους Meteor Lake με χαμηλό TDP από την αγορά των laptop να έρχονται στο μυστήριο socket LGA 1851. Το ίδιο socket αναμένεται να φιλοξενήσει τους Arrow Lake S κάποια στιγμή μέχρι και το τέλος του έτους. Σύμφωνα με πληροφορίες βέβαια, οι επιδόσεις δεν ήταν τόσο καλές εκείνη την περίοδο ώστε να δικαιολογήσουν αυτό το λανσάρισμα και έτσι οι Meteor Lake για desktop μπήκαν μέσα στο σιρτάρι της Intel και κυκλοφόρησαν μονάχα σε μερικά laptops και γενικά η αποδοχή ήταν χλιαρή. Σε άλλα νέα, και επειδή είναι κάτι το οποίο ενδιαφέρει τους enthusiast, η Intel κυκλοφόρησε χωρίς τυμπανοκρουσίες μερικά ακόμα CPU για την 14η γενιά Intel Core, τα οποία κάνουν κάτι πρωτοφανές. Προφανώς αναφέρομαι στον περίεργο Core i9-14901KE, ο οποίος έρχεται χωρίς καθόλου efficiency cores, συν 600 MHz στο base clock και ελαφρώς χαμηλωμένο turbo clock που μας κάνει να σηκώσουμε το φρύδι μας. Για την ώρα δεν ξέρουμε περισσότερα, αλλά μάλλον η Intel αποφεύγει κάτι. Θα δούμε. Οι Arrow Lake S λοιπόν αναμένεται να έχουν την ίδια modular σχεδίαση με τους Meteor Lake, αλλά με σημαντικές βελτιώσεις και αλλαγές από τους τωρινούς desktop επεξεργαστές. Αρχικά έχουμε την διαφοροποιημένη ονομασία με τα νέα chip να ονομάζονται Core Ultra ή όπως θα λέγεται αυτή η σειρά Core Ultra 200. Ακολουθούμε από το κλασικό αριθμό 5, 7 και 9. Αλλά και από ένα τριψήφιο νούμερο, κάτι που είχαμε αναφέρει και στο 8-bits πριν από κάμποσο καιρό. Ο κορυφαίος τώρα, όπως βλέπω εδώ, CPU της επόμενης γενιάς θα ονομάζεται Core Ultra 9 285K. Θα έχει 8 performance πυρήνες και 16 efficiency cores και μία iGPU ενσωματωμένη κάρτα γραφικών, την X2 αρχιτεκτονικής Battlemates, αυτή που περιμένουμε να κατακλείσει την gaming αγορά, μιας και είναι ο διάδοχος των πρώτων ARC-GPU της Intel. Η λίστα συνεχίζεται με τους Core Ultra 7 και Core Ultra 5, καταλαβαίνετε πώς πηγαίνει λοιπόν το line-up, οι οποίοι θα έχουν 8 και 6 performance πυρήνες αντίστοιχα, ενώ οι τελευταίες πληροφορίες μας λένε ότι θα έρχονται και σε διαφορετικά configurations όσον αφορά το TDP, 65 και 125W για παράδειγμα, και έτσι θα διαφέρουν τόσο στις επιδόσεις αλλά και στην τιμή τους. Οι παρατηρητικοί θα είδαν ότι πέρα από το όνομα δεν έχουμε ούτε hyper-threading στα νέα CPU και έτσι βλέπουμε ακόμα ένα κομμάτι της ιστορίας της Intel να χάνεται. Μια τεχνολογία που εμφανίστηκε στους Pentium 4 επεξεργαστές κάπου στο 2002 με 2003. Και τι λένε για τις επιδόσεις, αν και είναι λίγο νωρίς ακόμα γι' αυτό, οι leakers μας λένε ότι θα πρέπει να περιμένουμε περίπου 14 με 15% αύξηση στο Instructions per Clock, το IPC, από τους τωρινούς Raptor Lake. Οι πληροφορίες δείχνουν επίσης ότι ο κορυφαίος τώρα Core 9, Οι πληροφορίες δείχνουν επίσης ότι ο κορυφαίος Core Ultra 9 285K θα έχει turbo clock τα 5,7 GHz και 4,7 GHz αντίστοιχα για τους efficiency πυρήνες. Και όλα αυτά στα 125W. Ξέρουμε όμως πώς θα πάει αυτό. Οι Arrow Lake μας λένε ότι θα κυκλοφορήσουν σε 18 συνολικά μοντέλα και μαζί τους περιμένουμε και νέες μητρικές με τα 800 series chipsets όπως θα λέγονται, που θα φέρουν και κάμποσα νέα features. Ο ανταγωνισμός στα CPU καλά κρατεί βλέπω και μακάρι να μπορούν όσοι θέλουν να αναβαθμίσουν να το κάνουν χωρίς μεγάλη ταλαιπωρία όταν έρθει η στιγμή. Θυμηθείτε, σε λίγες μέρες έρχονται και οι Ryzen 9000 ή αν βλέπεις το βίντεο μετά τις 31 Ιουλίου, οι Ryzen 9000 είναι ήδη στην αγορά. Για να μάθεις περισσότερα για αυτούς, έχουμε το σχετικό βίντεο στο κανάλι. Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Κάνε τα δικά σου και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο.